Σε εδάφη όπου τα θρεπτικά στοιχεία παραμένουν δεσμευμένα και οι συνθήκες είναι απαιτητικές, οι καλλιέργειες χρειάζονται ένα δυνατό ξεκίνημα για να τραφούν σωστά και να αποδώσουν τα μέγιστα. Το Generate εφαρμόζεται με ψεκασμό στο φύλλωμα ή μέσω υδρολίπανσης και χάρη στην πατενταρισμένη τεχνολογία του λειτουργεί ως ένας ισχυρός μικροβιακός καταλύτης. Με αυτόν τον τρόπο βοηθά στην άμεση απελευθέρωση των δεσμευμένων στοιχείων του εδάφους, διευκολύνοντας και αυξάνοντας θεαματικά την απορρόφησή τους από τα φυτά. Η εφαρμογή του συμβάλλει στην ανάπτυξη πυκνών ριζικών τρυχιδίων και στον πολλαπλασιασμό των ωφέλιμων μικροοργανισμών, κάτι που είναι σημαντικό για την καλύτερη συγκράτηση του νερού και τη συνολική υγεία της καλλιέργειας. Το προϊόν είναι απόλυτα φυσικό, δεν έχει απολύτως κανένα περιορισμό για τη συγκομιδή και συνεργάζεται άριστα με τα λιπάσματα και τα φυτοπροστατευτικά που έχετε χρησιμοποιήσει ήδη. Παράλληλα, υποστηρίζει ενεργά την άμυνα του φυτού απέναντι σε έντονο περιβαλλοντικό στρες, εξασφαλίζοντας μεγαλύτερη αντοχή, βελτιωμένη εμφάνιση και σημαντική αύξηση της τελικής παραγωγής. Η εφαρμογή πρέπει να ξεκινά νωρίς, στα πρώτα στάδια της ανάπτυξης, στην άνθηση ή αμέσως μετά την μεταφύτευση, ώστε το φυτό και το έδαφος να ενεργοποιηθούν σωστά από την αρχή.